Γεια σας, είμαι η Άννα. Και αυτό είναι το Greek Vibes. Σήμερα ανακαλύπτουμε μία από τις πιο μικρές χαρακτηριστικές παραλίες της Χαλκιδικής, τις Σπαθιές. Ένα μικρό κόλπο που μπορεί να μην έχει την έκταση των άλλων παραλιών της Χαλκιδικής, έχει όμως κάτι εξίσου σημαντικό. Μια εικόνα που μένει στη μνήμη σου για πάντα. Οι Σπαθιές βρίσκονται στη δυτική πλευρά της Ιθωνίας, ανάμεσα στην Νικήτη και το Νέο Μαρμαρά. Η παραλία αποτελείται από μικρούς όρμους με καθαρά νερά, βραχώδη σημεία και φυσικό τοπίο που δημιουργεί μια πιο ιδιαίτερη εμπειρία. Εδώ το μεγάλο πλεονέκτημα δεν είναι ο χώρος, είναι η αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε ένα μικρό φυσικό καταφύγιο δίπλα στη θάλασσα. Το πρώτο πράγμα που καταλαβαίνει κανείς εδώ είναι η καθαρότητα της θάλασσας. Τα νερά έχουν αυτό το χαρακτηριστικό χρώμα που σε κάνουν να αγαπήσεις τη Ιθωνία. Είναι το μέρος που δεν έρχεσαι για να κάνεις πολλά. Έρχεσαι για να κολυμπήσεις, να χαλαρώσεις και να απολαύσεις το τοπίο γύρω σου. Οι Σπαθιές ταιριάζουν περισσότερο σε όσους αναζητούν μια πιο φυσική εμπειρία και αγαπούν τις μικρότερες παραλίες με ιδιαίτερο χαρακτήρα. Εάν σας αρέσουν οι όμορφες παραλίες και τα ξεχωριστά μέρη της χώρας μας, ακολουθήστε μας στο κανάλι μας. Η πρόσβαση στις Σπαθιές γίνεται εύκολα από τον κεντρικό δρόμο της Ιθωνίας. Επειδή πρόκειται για μια μικρότερη παραλία, τους καλοκαιρινούς μήνες έχει αρκετό κόσμο. Οι πρωινές ώρες είναι η καλύτερη επιλογή για όσους θέλουν περισσότερη ηρεμία. Είναι σημαντικό να έχετε μαζί σας ό,τι χρειάζεται για την παραμονή σας, καθώς δεν είναι οργανωμένη παραλία. Μία πολύ σημαντική συμβουλή. Αν θέλετε να απολαύσετε αυτή την παραλία, πρέπει να έρθετε πολύ νωρίς το πρωί εδώ πέρα. Πάρτε μαζί σας οπωσδήποτε μία μάσκα θαλάσσης. Τα βράχια εδώ δημιουργούν έναν υπέροχο υποθαλάσσιο κόσμο που αξίζει σίγουρα να τον δείτε. Εσείς έχετε επισκεφτεί τις Σπαθιές? Αν όχι, πρέπει να το κάνετε οπωσδήποτε. Γράψτε μας στα σχόλια ποιος θέλετε να είναι ο επόμενος προορισμός μας. Αξίζουν τελικά οι Σπαθιές? Εάν είσαι από αυτούς που θέλουν καθαρά νερά, φυσικό περιβάλλον, τότε σίγουρα πρέπει να μπουν στη λίστα σου.
σπαθιές μας απέδειξαν ότι η ομορφιά δεν μετριέται σε μέγεθος. Μερικές φορές ένας μικρός τόπος μπορεί να δημιουργήσει τεράστιες αναμνήσεις. Μία ακόμα ξεχωριστή εικόνα της Ελλάδος μπήκε στο ταξιδιωτικό μας χάρτη. Το ταξίδι μας συνεχίζεται και ο επόμενος μας προορισμός μας περιμένει. Μέχρι τότε, μην ξεχνάτε να ταξιδεύετε.